Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα podcast του Swipe Right εδώ με τον Evans. Αυτή τη στιγμή, όπως ξέρετε, όταν κάνω ηχογράφηση κάνουμε και live στο TikTok, οπότε είμαστε live στο TikTok. Και σήμερα έχουμε ένα podcast που θα μιλήσουμε για την εξάλειψη της πρώτης ματιάς που καθορίζει τη συνέχεια της γνωριμίας εξαιτίας των dating apps και τι έχουν αλλάξει τα dating apps στα dates. Δηλαδή στα πρώτα ραντεβού, στις συναντήσεις και σε όλα αυτά. Το σκέφτηκα έτσι ξαφνικά όταν είδα, ένα βιντεάκι που έλεγε για την πρώτη ματιά. Ότι βλέπεις την πρώτη ματιά και πλέον αυτό δεν υπάρχει και ότι έχει χαθεί, και κάθισα και σκέφτηκα λίγο πώς τα dating apps που καλώς ή κακώς χρησιμοποιώ αρκετά, γιατί ψάχνουμε κι εμείς έτσι τα ταπεινά χαμομηλάκια κάτι στα αυτόν τον ανούσιο τούτο κόσμο Κλαία, να βρούμε κάτι, γιατί έτσι απλά για να μπορούμε να μιλάμε, να περνάει κάπως η ώρα και ποτέ δεν ξέρεις που μπορεί κάτι να εξελιχθεί. Συνήθως βγαίνει σε κακό, αλλά άλλο αυτό, άξι. Λοιπόν, αυτό που είχα εγώ σαν σκεπτικό όταν αποφάσισα να γράψω για αυτό το podcast, δηλαδή να πω αυτή την ιδέα, μη μου έρχεστε ειδοποιήσεις, please, ήταν ότι χρησιμοποιώ πολύ τα dating apps και αυτή την πρώτη ματιά θέλω να την νιώσω. Είναι η αλήθεια. Αλλά δεν έχει τύχει, γιατί πέρα από το ότι είναι πιο δύσκολο για εμάς, είναι και το ότι εδώ πέρα δεν υπάρχει κανένας, οπότε είναι αρκετά πιο δύσκολο. Αλλά πέρα από το ότι είναι δύσκολο γενικά, είναι ότι δεν μπορείς να βρεις και εύκολα άτομα ώστε να κάνεις αυτή την πρώτη ματιά χωρίς να φοβάσαι για τυχόν κινδύνους κλπ. Γιατί ο καθένας είναι και λίγο περίεργος. Τώρα, αυτό που ήθελα να πω είναι το ότι έχουμε χάσει την πρώτη ματιά. Το έχω πει πολλές φορές. Αλλά την έχουμε χάσει λόγω του ότι φοβόμαστε. Μη φάμε άκυρο, φοβόμαστε μην και δεν μας ταιριάζει, φοβόμαστε μη και δεν βρούμε κοινά, φοβόμαστε μη και φάμε χιλόπιτα, φοβόμαστε μη και δεν μας κάνει, μη και έχει κάποιο πρόβλημα, κλπ. Ενώ μέσα από τα dating apps λίγο πολύ γράφει ένα εκεί ένα κειμενάκι, ένα έτσι κάτι που να λέει για τον εαυτό του, έχει και κάποια εκεί πέρα πράγματα, κάποια hashtag, δεν ξέρω τι. Και λέει 5 πράγματα, βρε αδερφέ, οπότε λες, ωραία, μ' αρέσει, εξωτερικά, έχει κάτι λίγα ενδιαφέροντα, οπότε, δώσ' του. Αλλά δεν έχει, ρε παιδιά, σαν την πρώτη ματιά, μη λέμε βλακίες τώρα. Αυτό το πρώτο κοίταγμα, που δεν υπάρχει μετά. Έχεις γνωριστεί με τον άλλο από μέσα, οπότε το πρώτο κοίταγμα είναι τελείως διαφορετικό. Δεν είναι ότι κοιτάς έναν άγνωστο που ξαφνικά σου δείχνει κάτι. Κοιτάς κάποιον ο οποίος έχετε μιλήσει και προσπαθείς από εκεί και πέρα να δεις τι σκατά θα κάνει. Συγγνώμη κιόλας. Δεν έχει αυτό το πρώτο κοίταγμα, δεν έχει έτσι αυτό το μπλα μπλα όνομα, χάρηκα, και να λέει μπλα μπλα και εκείνη όνομα και εκείνος και εκείνο, δεν ξέρω τι. Μπλα μπλα και εγώ όνομα. Και για πες πώς και από εδώ, και μπουρ. Καλά, δεν θα σας πω τώρα πώς κάνουν πώς την πέφτουνε σε κάποιον. Όχι ότι το έχω κάνει ποτέ, αλλά λέμε τώρα, Οπότε έχω δει και εγώ στις ταινίες που επηρεάζουν πάρα πολύ μακριά από εμάς. Όχι, εντάξει. Λοιπόν, αλλά ρε φίλε, αυτό το πράγμα λίγο, εγώ που προσωπικά σκέφτομαι, έχει χαθεί αυτό το ενδιαφέρον. Και νομίζω ότι έχει χαθεί λίγο από τη μία για εμάς, τους πιο έτσι, τους κοινώς ομοφυλόφιλους. Θα πω για προσωπική εμπειρία αποκλειστικά. Για εμάς τους ομοφυλόφιλους αυτό που βλέπω είναι ότι έχει χαθεί αυτό το αίσθημα για σχέση, η ανάγκη του συναισθήματος για σχέση, και έχει αυξηθεί για σεξ. Ενώ στα straight ζευγάρια, από ό,τι λένε άρθρα που έχω διαβάσει, λένε ότι το αντίθετο. Όχι το αντίθετο ότι ψάχνουν πιο πολύ για σχέση παρά για σεξ, απλά ότι δεν κάνουν σεξ έτσι στη σχέση τους.
Και είμαι σε φάση λίγο, ρε παιδιά, γιατί αυτό το πράγμα? Και να έχω λίγο κολλήσει και να είμαι σε φάση, γιατί να θέλουμε τόσο πολύ πια σεξ και τέτοια, ειδικά εμείς στην κοινότητά μου φάση, που σπάνια θα βρεις να κάνεις σχέση και σπάνια θα βρεις κάποιον ο οποίος να ενδιαφέρεται να κάνει κάτι διαφορετικό και κάτι έτσι, να πειραματιστεί. Όλοι θέλουν κάτι το οποίο να είναι περιστασιακό, κάτι που να περνάει γρήγορα. Δεν ενδιαφέρονται. Αλλά δεν ενδιαφέρονται. Δηλαδή είναι σε φάση, ωραία, θέλω να κάνω σεξ και τέλος. Θα μου πεις, τι σχέση έχει αυτό με τα dating apps? Στα dating apps το λες πολύ πιο εύκολα. Στα dating apps στέλνεις nudes. Έχω συχαθεί αυτό το πράγμα με τα nudes, πραγματικά. Και κολλάει full dating apps, πώς έχουν αλλάξει, τι έχει αλλάξει κλπ. Έχει αλλάξει το πόσο ο άνθρωπος κοιτάει τον άλλον. Δεν το κοιτάς στα μάτια και του λες την αλήθεια. Τον κοιτάς μέσα από μηνύματα. Χέστηκες τι θα πει στα μηνύματα. Γιατί νομίζω ότι τα μηνύματα είναι πολύ πιο απλά από ότι είναι κοντά. Που ισχύει εν μέρη. Μπορείς να πεις πιο πολλά πράγματα στα μηνύματα από ότι από κοντά. Αλλά και πάλι, ρε φίλε, αυτό το πράγμα το παίρνω διαφορετικά με τα nudes. Θα πάρουμε ένα μικρό κομμάτι, μία μικρή παρένθεση nudes. Εσείς που στέλνετε καταρχάς να πάτε να γαμηθείτε, κυριολεκτικά, σας έχω συγχαθεί. Θέλω να σας κάνω report και δεν μπορώ. Και γενικά σκέφτομαι ότι αν βρισκόσασταν με ένα άτομο, θα του δείχνατε δηλαδή έτσι ξαφνικά το τάδε σας. Και νιώθω δηλαδή άσχημα γι' αυτό. Και είναι μια νοοτροπία που πιστεύω ότι έχουν δώσει λίγο πολύ τα dating apps. Και ότι αυτό, όσο αφορά το όνομα τώρα του podcast, ένα fun fact, προέρχεται από τα dating apps. Έτσι για να ξέρετε. Γι' αυτό swipe right είναι swipe δεξιά, που σημαίνει ότι δηλαδή θέλω να σε δω, να σε μάθω, να ασχοληθώ μαζί σου και μπλα μπλα μπλα. Αυτό που μου αρέσει απ' την άλλη στα dating apps είναι η ασφάλεια του ότι ο άλλος δεν μπορεί ξαφνικά να μπουκάρει στο σπίτι σου. Γιατί δεν είστε δίπλα-δίπλα, ρε φίλε, δεν σε παρακολουθεί από το ένα από το άλλο κλπ. Έχεις μια ελευθερία στο τι ώρα θα στείλεις, πότε θα στείλεις, αν θα κάνεις κλίση, τι κλίση θα κάνεις, φωνητική, βίντεο κλπ. Οπότε είναι και αυτό ένα καλό. Αλλά και πάλι το κακό είναι ότι η πρώτη ματιά δεν. Βρε παιδί μου, δεν. Επίσης αυτό που εμένα προσωπικά μου αρέσει στα dating apps είναι όταν ένα dating app συνήθως όλα δεν σε αφήνει να δεις ποιος σου έκανε like, οπότε να κάνεις και εσύ. Οπότε κάθεσαι και ψάχνεις και αυτός που σου αρέσει του κάνεις, ξέρω εγώ, swipe right και περιμένεις και από εκείνο να σε βρει, ξέρω εγώ, και να ελπίζεις, να του αρέσεις και εκείνο, τέλος πάντων, whatever, και να κάνει και εκείνο swipe right και να αρχίσετε έτσι να μιλάτε. Το κακό είναι βέβαια με την απόσταση, πρώτο επεισόδιο του swipe right, ξέρετε καλά τι έχουμε ζήσει, τα έχουμε ζήσει αυτά, λοιπόν, αν είναι δυνατόν. Είναι ένα πρόβλημα που δημιουργούν ακόμα τα dating apps, που έχουμε τεράστια απόσταση, ειδικά εγώ εδώ που μένω, το ταπεινό χαμομηλάκι, που είναι πιο δύσκολο. Γιατί το face to face είναι δίπλα σου άλλος, αλλά στα dating apps μπορείς να μιλήσεις με όλο τον κόσμο. Δεν αρέσει και σε μόνο στο ποιος είναι κοντά σου και σ' αρέσει. Και δεν φοβάσαι για τυχόν διαφορές στη σεξουαλικότητα κλπ. Γιατί το γράφει. Και αν δεν το γράφει, εντάξει, είστε τόσο μακριά το που πολύ μπορεί να σε κάνει ένα blog. Δεν σε νοιάζει κιόλας. Αλλά γενικά, ρε φίλε, είναι λίγο πιο ασυναίσθητα μερικές φορές. Δεν δίνουν τόσο συναίσθημα. Άλλες φορές κολλάς, γιατί αρχίζεις να μιλάς με τον άλλον και να αποκτάς μια διαφορετική σχέση. Καλό αυτό, και μετά να αποφασίσεις να βρεθείς. Είναι αποδοτικά. Μπορώ να πω ότι αποδίδουν γενικά σαν apps. Έχουν ένα νόημα να υπάρχουν,
αλλά έχουν και ένα νόημα να γίνουν πιο ασφαλές, να γίνουν καλύτερα, να βελτιωθούν κοινώς. Γιατί νιώθω ότι το έχουμε λίγο γαμίσει. Ναι, κυριολεκτικά το έχουμε γαμίσει, ρε φίλε, γιατί όταν ο άλλος έρχεται και με ρωτάει, πώς το λένε τώρα, θα το πω πιο απλά γιατί τώρα δεν μου έρχεται στο μυαλό, που μου έρχονται και με ρωτάνε, ας πούμε, top ή bottom. Τι σε νοιάζει, δεν ξέρεις καλά το όνομά μου και σε νοιάζει αν ξέρω εγώ τον παίρνω ή τον δίνω. Στην τελική δεν θα το κάνουμε, ρε φίλε, γιατί δεν μ' αρέσει αυτή η νοοτροπία που έχει αποκτήσει. Τον δίνεις ή τον παίρνεις, να ξέρω αν ασχοληθώ ή όχι. Είμαι δηλαδή τόσο ενδιαφέρον για να μου δώσεις 1 ώρα από τη ζωή σου, ξέρω εγώ, για μια φορά και μετά να εξαφανιστείς. Όχι, δεν θέλω να μου δώσεις 1 ώρα, γιατί και οι άλλοι που μου δώσανε 1 και 2 και 3 ώρες και εξαφανιστήκανε μετά, ηλίθιοι, ghosting. Πρέπει να κάνουμε και άλλο podcast γι' αυτό. Μας έχει προλάβει η Μαρία η Σολομού, αλλά θα κάνουμε και άλλο podcast γι' αυτό, γιατί το θέλω πολύ. Λοιπόν, εκείνος ghosting. Είμαι σε φάση, ρε φίλε, όχι. Θέλω κάποιον ο οποίος να μου στέλνει το πρωί ένα καλημέρα, το βράδυ ένα καληνύχτα, να με βγάζει έξω μια βόλτα, να μην ντρέπομαι, να βγω. Έτσι, και να μην είναι μόνο του αρέσει το σώμα μου γιατί το σώμα μου τυχαίνει να είναι average, ξέρω εγώ, ή να είναι λίγο γυμνασμένο, ή να είναι το ένα, ή να είναι το άλλο. Όχι. Θέλουμε σχέση. Κλαίω. Εντάξει, δεν λέω σχέση από την πρώτη μέρα, ρε φίλε, αλλά είμαι λίγο σε φάση ότι αυτή η νοοτροπία μου έχει σπάσει τα νεύρα. Του να θέλεις απλά κάτι περιστασιακό γιατί απλά μπορείς. Ζεις το λίγο. Που εντάξει, άμα δεν σ' αρέσει αν δεν θες να το ζήσεις, μην το ζήσεις, αλλά μη μας το κάνεις και εμάς πιο δύσκολο. Που βλέπω, ξέρω εγώ, ένα κούκλο, ας πούμε, και είναι σε φάση. Του στέλνω. Μου στέλνει. Λέω, τέλεια, γίναμε. Και ξαφνικά δεν απαντάει. Ή ξαφνικά top ή bottom. Ή ξαφνικά πόσο τον έχεις. Τον έχω πιο μικρό και από το IQ σου. Σε νοιάζει. Σε νοιάζει. Δεν μπορώ άλλο, παιδιά. Δεν μπορώ άλλο. Δώσ' τα λίγα συναισθήματα. Δηλαδή, όταν μιλάω με άτομα που είναι σε φάση, ξέρω εγώ, τι σ' αρέσει, ξέρω εγώ, ποια είναι τα χόμπι σου, ποια είναι τα ενδιαφέροντά σου κλπ. Και είμαι σε φάση, μ' αρέσει ερασιτεχνικά, ξέρεις, ακολουθώ φωτογραφία, τραγούδι, χορό, τέτοια. Ξέρω εγώ και λένε, τραγουδάς, πολύ ωραία αρέσει, να μας πεις κανένα τραγουδάκι. Ναι, τώρα σώθηκες. Σώθηκες, γιατί ντρέπομαι. Αλλά είναι καλό το ότι είναι ωραίο αυτό, το ενδιαφέρον του. Με τι ασχολείσαι, ξέρω εγώ. Τώρα σπουδάζεις, κάνεις κάτι, ξέρω εγώ, κάνεις κάτι για σένα ή απλά δουλεύεις και περιμένεις, ξέρω εγώ. Και μετά τι ψάχνεις, ξέρω εγώ. Ψάχνεις κάτι πιο σταθερό, ψάχνεις κάτι πιο σύντομο, ψάχνεις κάτι έτσι να περάσει απλά η μέρα σου ή ψάχνεις κάτι λίγο να ακολουθήσεις με κάποιον. Και πιάνετε εκεί συζήτηση και αρχίσετε να μιλάτε και να περνάει η ώρα και μπλα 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 μπλα. Και να λέτε μετά ότι ωραία, άμα είναι να βρεθούμε γιατί εγώ ενδιαφέρομαι και εσύ ενδιαφέρεσαι. Και να προχωρήσει έτσι το πράγμα για να βγείτε σε μια καλή φάση και είμαι σε φάση αυτά θέλουμε, αυτά είναι που ζητάμε, γιατί δεν τα δίνετε. Θα μου πεις δεν είναι όλοι για όλα, θα σου πω ναι, αλλά γιατί να μην είναι κανένας ή να είναι και 300 χιλιόμετρα μακριά και λίγο σιγή για εμάς που δεν κάνουμε τίποτα εξαιτίας του ότι είμαστε τόσο μακριά ή γιατί μπορεί να έχουμε κάτι και να μην μπορούμε να βρεθούμε και γενικά δεν έχω κάτι εγώ, απλά θυμήθηκα έτσι άτομα που έχουν, ξέρω εγώ, και είναι πιο δύσκολο να βρεθούν. Οπότε 2 ανάσες για να επιστρέψουμε. Εγώ έχω κορακιάσει εντωμεταξύ, δεν έχω φέρει νερό μαζί μου. Δεν μπορώ, στο TikTok μου λένε απάντα μας, ξέρω εγώ. Αλλά είμαι σε φάση ότι πρέπει να βγει η ροή σωστά. Μετά θα απαντήσω όμως. Don't worry. Και αυτό. Γενικά, σε γενικές γραμμές, ότι τα dating apps έχουν επηρεάσει και θετικά και αρνητικά. Και θα μου πεις, λογικό είναι, όταν δημιουργείς κάτι έχει και θετικά και αρνητικά. Και είμαι σε φάση ακριβώς.
Το θέμα είναι, μην το παραχέζουμε όμως με το να θέλουμε εμείς κάτι και να ζητάμε κάτι και να μην δίνουμε στον άλλον και να μην δίνουμε αυτό που θέλει ο άλλος, γιατί δεν ζητάνε όλοι το ίδιο. Βασικά είναι καλό να ρωτάμε. Ξέρω εγώ, μπορεί εγώ να είμαι σε φάση θέλω κάτι σε σχέση. Τώρα θα είναι μια φάση που θα κρατήσει ένα μήνα, θα είναι σχέση. Θα είναι, δεν ξέρω τι θα είναι, αλλά θέλω κάτι πιο στιβαρό, πιο σοβαρό. Τώρα κάποιος άλλος μπορεί να είναι σε φάση ότι δεν μ' αρέσουν αυτά ή δεν είμαι έτοιμος ή πέρασα από μια σχέση πρόσφατα και θέλω τον χρόνο μου, αλλά ξέρεις, έχω ανάγκες σωματικές και θέλω να ικανοποιήσω τον εαυτό μου, οπότε ψάχνω κάτι τέτοιο. Δεκτό άμα το πεις με τέτοιο τρόπο, αλλά όχι τώρα να μου στέλνεις ας πούμε την πουτσα σου. Το κενό είναι επίτηδες. Γιατί είμαι σε φάση so fucking annoying. Να μου στέλνεις κάτι το οποίο, και να σου πω κάτι ρε φίλε, και να θέλω να είμαι μέσα στις κάβλες, δεν μπορώ να το κάνω τίποτα. Τι, θα αρχίζω να την παίζω με μία πουτσα. Χαίστηκα. Να σου πω κάτι, ποια είναι η διαφορά της δικής σου με ενός πορνοστάρ? Συγγνώμη κιόλας, έχει γίνει πολύ αυτό το podcast. Έχει γίνει πολύ kinky και πολύ, όχι kinky, έχει γίνει πολύ overrating και δεν ξέρω τι φάση, αλλά τα νεύρα μου λίγο. Είμαι σε φάση ότι αυτό, λίγο, να ξέρουμε κι ο άλλος τι ζητάει. Ένα μήνυμα προς όσους το ακούσουν, ξέρω εγώ αυτό, ειδικά για τους μελλοντικούς που θα μου στείλουν και θα στείλω, γιατί απλά θα είναι κουκλάκια ζωγραφιστά, αλλά μην πω τίποτα άλλο. Λοιπόν, τώρα τι άλλο? Πριν μερικά χρόνια τα dating apps δεν ξέρω πώς ήταν, γιατί δεν είχα ανοίξει. Πιστεύω ότι αλλάζουν όμως, ότι γίνονται λίγο πιο φιλικά προς το χρήστη. Αλλά και αυτό που ζητάνε τόσα πολλά λεφτά, ξέρω εγώ, για να δώσουν λίγα πράγματα παραπάνω, ή τα παίρνεις ή δεν μπαίνεις καθόλου. Ξέρω εγώ, λίγο και αυτό είναι σπαστικό. Θα μου πεις που κάπως οι creators πρέπει να βγάλουν λεφτά. Ναι, να βγάλουν, αλλά κάπως πρέπει και εγώ να βρω ένα τέρι. Κάπως και εγώ, μην παίζει με τον πόνο μου. Ένα παιχνίδι και βγάλει λεφτά. Αν είναι δυνατόν πια. Μου στέλνουν και μηνύματα. Θα περιμένετε. Λοιπόν, κάνω live. Το έχω πει. Και που το είπα. Αχ, δεν ξέρω. Λοιπόν, λίγο να ηρεμήσω. Λίγο έτσι να ηρεμήσω. Λοιπόν, συνοψίζοντας. Δεν κράτησα πολύ το podcast αυτό. Βγήκε περίπου ένα 20 λεπτά. Αλλά δεν πειράζει. Συνοψίζοντας. Τα dating apps είναι ωραία. Ναι. Αρκεί να υπάρχει ένας λόγος. Να υπάρξει ένα date. Dating apps, να έχει λίγο ενδιαφέρον. Όχι απλά να βρεθείς για να... Εντάξει, βασικά να βρεθείς για αυτό που θέλεις να κάνεις. Έτσι, και να βρεθείς προφανώς το λάθος που κάνουμε πολλοί, δεν ξέρω αν είναι πολλοί, αν είναι λίγοι, αν είναι μόνο εγώ, το λάθος που πιστεύω ότι κάνουμε κάποια άτομα, ρίχνουμε λίγο τα standards μας γιατί δεν βρίσκουμε το κατάλληλο άτομο. Και είμαι σε φάση, όχι, δεν θα ρίξεις καθόλου τα standards σου. Εγώ ρίχνω τα standards μου για να μιλήσω με κάποιον. Δεν είναι, ξέρω εγώ, πολύ του τύπου μου ή και καθόλου του τύπου μου. Απλά μιλάω, ξέρεις, και είμαι σε φάση ότι δεν θα βρεθούμε ποτέ. Οπότε δεν με νοιάζει να μιλήσω, γιατί μπορεί αυτά τα άτομα να είναι και γαμώτα άτομα. Και το εξωτερικό κομμάτι να μου φανεί αδιάφορο μετά. Δίνω ευκαιρία σε άτομα το οποίο δεν είναι του τύπου μου, αλλά δεν είμαι σε φάση ότι θα έκανα και κάτι. Απλά μιλάω, ξέρω εγώ. Οπότε, ναι, είναι καλό να έχουμε ίσως. Αν δεν είμαστε στη σχέση φάση τέτοια. Έκλεισε και το φως. Εντάξει, δεν πειράζει, φαίνομαι μια χαρά. Αλλά όχι να... τέτοιο. Όχι αυτό το πράγμα τώρα. Καλά. Όχι αυτό το πράγμα λοιπόν που γενικά γίνεται, ξέρω εγώ, με το να ψάχνεις κάτι και μετά να φεύγεις και να εξαφανίζεσαι. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να υπάρχει και μια επαφή. Αυτό πάνω κάτω. Τώρα δεν ξέρω κάτι άλλο. Αυτό ότι να δίνουμε δηλαδή ενδιαφέρον, ξέρω εγώ, να συζητάμε κλπ. Αλλά ποιο που βγει βρε παιδί μου. Εντάξει, δεν ξέρεις τώρα. Και τι άλλο, ότι αν
τύχη και μπορούμε να πάμε, ξέρω εγώ, σε ένα μέρος που ξέρουμε ότι σίγουρα θα έχει τέτοια άτομα που είναι στη σεξουαλικότητά μας, ξέρω εγώ, οπότε μπορούμε να κάνουμε κίνηση, ότι we can try it. Να σου πω και κάτι, και στο τέλος και να αποτύχουμε και να φάμε χιλόπιτα, ωραία, είναι ένας, δεν είναι όλοι. Είναι ένας στους 8 δισεκατομμύρια, δεν είναι 8 δισεκατομμύρια για έναν. Σε κάποιους θα κάνουμε, σε κάποιους δεν θα κάνουμε. Οκ, Klein Mind. Να σου πω και κάτι στην τελική, Klein Mind. Γιατί στα dating apps δεν τρώμε άκυρο, αλλά τι, επειδή είναι μέσα από μια οθόνη? Όχι. Μη σου πω το αντίθετο. Μπορεί εσένα να σ' αρέσει τις φωτογραφίες και σε αυτόν όχι, και στην πραγματική ζωή να γίνει και το αντίθετο. Καταλαβαίνεις. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το podcast Swipe Right επεισόδιο 3 με τον Evans. Είμαι ο Evans και σας αποχαιρετώ. Μα πριν σας αποχαιρετήσω, θέλω να σας πω ότι μπορείτε να κάνετε ένα follow στο Instagram Evans Chalas, Evans _Chalas, ένα follow στο TikTok Evans _Chalas, για να βλέπετε και τα live και να ακούτε το podcast πριν βγει το podcast, αν ενδιαφέρεστε φυσικά, με μία εικόνα. Έτσι. Εννοείται μπορείτε να με ακούσετε σε Spotify, Apple Podcast και Google Podcast, και αν θέλετε μπορείτε να μου προτείνετε και άλλες έτσι σελίδες που θέλετε να ακούτε τα podcast. Μπορείτε να μου στείλετε επίσης στο Instagram Evans _Chalas τυχόν απορίες, τυχόν έτσι διάφορα που θέλετε να συζητήσουμε, ή πώς μπορώ εγώ να εξελιχθώ στο podcast, πώς μπορώ να εξελιχθώ στο podcast. Και αυτά. Ευχαριστώ πολύ που ακούσατε, που με ανεχτήκατε και ανεχτήκατε και το ADHD μου και ξεχνιόμουν και δεν ήξερα τι λέω. Οπότε μέχρι την επόμενη φορά να περνάτε καλά και θα τα πούμε. Αντίο.